Απόδραση. Κείμενο Τζορτζίνα Κουρουσιακλή. Μηδενικός χρόνος. Ανυπαρξία ηλιακού φωτός. Ημίφος από άλλες πλανητικές διαστάσεις εκατομμύρια χρόνια μακριά. Η Γη είχε απορροφήσει ένα ικανοποιητικό ποσό οξυγόνου, το οποίο είχε παρισφρήσει μέσα από την χλωρίδα της αλλά και την πανίδα της, συμπεριλαμβανομένων και ανθρώπων προφανώς. Όχι τόσο ικανοποιητικό όμως, ώστε να κατοικούν πλέον δισεκατομμύρια πάνω της. Λιγοστά σημεία διάσπαρτα στον κόσμο, φυσικού τοπίου με διάσπαρτους μερικούς ζωντανούς ανθρώπους. Η θάλασσα έμοιαζε με μία γκρίζα υγρή μάζα, αλλά κάπου στο πυκνό βάθος της βρισκόταν κάποιο είδους ζωή, τόσο παρανοϊκή που ο κάποτε ζωοδότης ήλιος θα φοβόταν να τη φέρει στο φως. Πάνω σε ένα δέντρο η Μάριον ζούσε με τη γιαγιά της, που έφερε και εκείνη το όνομα Μάριον. Το δέντρο έβγαζε φύλλα με ένα άχρωμο σκούρο που έμοιαζε με πνιγυρό πράσινο, αλλά που δεν μπορούσε κάποιος με σιγουριά να το προσδιορίσει πλέον. Το ξυλόσπιτο ήταν ουσιαστικά ένα μεγάλο κουτί, διακοσμημένο από μία περασμένη εποχή. Τότε που η Γη μπορούσε να κινηθεί στον χώρο και στον χρόνο, σαν κάτι από χίπης και μάγισσες. Η Μάριον και η γιαγιά της όμως δεν ήταν χίπης, γιατί δεν ήξεραν τι σημαίνει χίπης, ή μάλλον είχαν ξεχάσει. Όσοι είχαν καταφέρει να επιζήσουν την αλλαγή διάστασης του πλανήτη δεν γερνούσαν ποτέ. Υπήρχαν όμως υποτονικοί, χωρίς να μιλούν πολύ και έχοντας μυριάδες αναμνήσεις από μία άλλη ζωή. Η Μάριον ήταν από τους πιο ζωηρούς ανθρώπους. Όταν η γιαγιά της έβγαινε έξω για να μαζέψει ό,τι μπορέσει για να φάνε, εκείνη πήγαινε βόλτα στην παραλία των λευκών δένδρων. Ονομαζόταν έτσι γιατί πάνω στην νεκρική αμμουδιά της είχαν φυτρώσει αγνώστου ταυτότητας λευκά δένδρα, χωρίς καρπούς, χωρίς φύλλα, και δεν ήταν τίποτε παραπάνω από κατάχλωμους κορμούς με διάσπαρτα κλαδιά. Η Μάριον κοιτούσε αδιάκοπα τα δέντρα που τέριαζαν απόλυτα με τη θάλασσα, μια εικόνα θλίψης και σιωπής. Σκεφτόταν πως πριν τη μεγάλη αλλαγή ένα τέτοιο φαινόμενο θα μπορούσε να αναλυθεί από επιστήμονες και να συνταράξει τα θεμέλια της Γης. Αλλά η έννοια επιστήμη αποτελούσε απλά μια παρελθοντική έννοια που δεν είχε καμία υπόσταση πλέον. Μερικές φορές η Μάριον συναντούσε άλλα δύο κορίτσια στην παραλία και γνώριζε πως η μία ήταν η αδερφή της και η άλλη η πρώτη της ξαδέρφη. Συναντιόνταν και περπατούσαν παράλληλα με την ακτή, μουντές, αμίλητες και απρόσιτες. Δεν γνώριζε τίποτα η μία για την άλλη, παρά μόνο πως στη ζωή πριν τη μεγάλη αλλαγή είχαν δεσμούς συγγένειας. Καμία έννοια όμως σε αυτόν τον τόπο δεν ήταν πλήρως κατανοητή σε αυτό το είδος ζωής. Δεν υπήρχε χρόνος, δεν υπήρχε ήλιος, δεν υπήρχε γύρας. Υπήρχε μόνο το ημίφος που κυριαρχούσε παντού. Φυσικά, νοητικά και συναισθηματικά. Η Μάριον ήξερε πως ζούσε με τη γιαγιά της, αλλά δεν θυμόταν να τη συναντά ποτέ. Θυμόταν την εικόνα της σε κάποιο νοερό σημείο του εγκεφάλου της. Η Μάριον θυμόταν αρκετά πράγματα σε σχέση με τους υπόλοιπους. Θυμόταν πολλές φορές πως ήταν η παλιά ζωή. Θυμόταν άσχημα και θυμόταν και όμορφα.
Θυμόταν να πονά και να σπαράζει από το κλάμα. Θυμόταν να γελάει και να την πονάει το στομάχι της από τα γέλια. Θυμόταν συναισθήματα. Το απλανές βλέμμα της ήταν ένα βλέμμα μέσα σε μία πραγματικότητα που δεν υπήρχε πια. Θυμόταν να αντιδρά και ήταν εκείνο που θυμόταν καλύτερα. Το σπίτι όπου έμενε ήταν μία πύλη από την οποία μπορούσε να μεταπηδήσει και να βρεθεί κάπου αλλού. Η μεγάλη αλλαγή είχε δημιουργήσει άπειρες εκβάσεις από αμέτρητα σύμπαντα και απλά η Μάριον είχε πέσει σε αυτό. Θυμόταν πως σε εκείνη την άλλη ζωή υπήρχαν άνθρωποι που με τεχνάσματα είχαν την ικανότητα και κυρίως τη δυνατότητα να δημιουργούν ένα αστρικό σώμα που μπορούσε να ταξιδέψει στον χώρο και στο χρόνο, να επικοινωνήσει με άλλες οντότητες και να εισχωρήσει μέσα σε πολύπλοκα μονοπάτια. Η Μάριον θυμόταν να αντιδρά και να εξεγείρεται σε αυτό που δεν της ήταν αρεστό. Πλέον πάσχιζε να κρατήσει μέσα της την έννοια της επιλογής και της ελευθερίας. Θα κατέληγε να γίνει ένας σκλάβος της ίδιας της ύπαρξης, μέσα σε μία αθάνατη μακροβιότητα που είχε για ζωή. Η Μάριον θα δημιουργούσε μία ένωση του φυσικού με το αστρικό της σώμα και πνεύμα και θα έκανε εκείνο το τεράστιο ταξίδι. Έφυγε από την παραλία και κινήθηκε προς το δεντρόσπιτό της. Ήταν μόνη της και δεν υπήρχε κανείς πουθενά. Πήρε μερικά φύλλα που είχε μαζέψει η γιαγιά της, ξεραμένα και ξεχασμένα. Τα έτριψε και τα τοποθέτησε κάτω από κάποια κεριά που δεν έλειωναν ποτέ και τα φύλλα σιγοέκαιγαν και δημιουργούσαν αναθυμιάσεις. Ο καπνός από τα φύλλα σχημάτισε στον λιγοστό με οξυγόνο αέρα μία σπήρα από ομίχλη, από την οποία δημιουργήθηκε μία τρύπα, το οποίο η Μάριον γνώριζε πως θα έπαιρνε το ρίσκο να περάσει από μέσα της. Ήταν η πύλη για ένα άλλο μέρος, αλλά κανείς δεν ήξερε αν θα ήταν καλύτερα ή πολύ χειρότερα. Σίγουρα θα ήταν διαφορετικά. Και επειδή εκείνη η αίσθηση ελευθερίας έκαιγε ακόμα μέσα της, η Μάριον διαπέρασε την τρύπα και χάθηκε στο τίποτα. Ήταν πεσμένη κάτω σε ένα παλιό με μάρμαρο πάτωμα, με εκείνο το κίτς μπορντό χρώμα και το δήθεν ψηφιδωτό σχέδιο. Ο αέρας που ανέπνεε ήταν τόσο γεμάτος από οξυγόνο, μικρόβια, βακτηρίδια και μυρωδιά. Ήταν ένας αέρας που μύριζε φως, αέρας που ποτιζόταν από τις ακτίνες του ηλίου. Ένιωσε την αναπνοή της σαν ένα αξεπέραστο συναίσθημα ευεξίας. Ήθελε να αγκαλιάσει τον εαυτό της και γευόταν στο στόμα της τη ζεστασιά που ανέδιδε το κορμί της. Είχε επιλέξει, είχε περάσει και το μόνο που έμενε ήταν να προχωρήσει. Έτσι λοιπόν προχώρησε μέσα στο σπίτι και έφτασε σε ένα υπνοδωμάτιο με σκούρους κόκκινους τοίχους και έναν γερασμένο άντρα, ξαπλωμένο σε ένα κρεβάτι, να ψυχοραγεί. Ήξερε πως ήταν ο παππούς της και δίπλα του βρίσκονταν οι γονείς της αστισμένοι. Σίγουρα αυτή δεν ήταν η κατάσταση που ήλπιζε να βρει. Αν τους αγκάλιαζε, θα φαινόταν περίεργο εκείνη τη στιγμή. Το θετικό ήταν πως σίγουρα πλέον υπήρχε και χρόνος, αλλά και συνεπώς υπήρχε και θάνατος, και εκείνη είχε πέσει ακριβώς πάνω στον πιο βαθύ φόβο του ανθρώπου, εκείνον
της απώλειας και της ανυπαρξίας. Μίλησε λοιπόν όπως θυμάται να μιλάει η ανθρώπινη ψυχή και ρώτησε πού βρισκόταν η αδερφή της και η γιαγιά της. Η μητέρα της την κοίταξε με τα κατακόκκινα και πρισμένα από τα δάκρυα μάτια της σαν να την αποδοκιμάζει και ο πατέρας της κοκκίνησε και φαινόταν έτοιμος να εκραγεί. Η Μάριον άρχισε να τρέχει μέσα στο σπίτι ψάχνοντας για τα άλλα πρόσωπα. Υπήρχαν φωτογραφίες της εκεί με τους γονείς της, αλλά η αδερφή της δεν φαινόταν πουθενά. Υπήρχε μία μεγάλη φωτογραφία της γιαγιάς της σε περίοπτη θέση που φανέρωνε την απώλειά της από τον κόσμο των ζωντανών. Η καρδιά της αύξησε παλμούς και ένιωθε το στέρνο της να βράζει σαν ένα καζάνι στα έγκατα της κόλασης. Ο θάνατος της πλάκωνε κάθε συναίσθημα ευημερίας. Αλλά συνέβαινε κάτι ακόμα χειρότερο εδώ. Ήταν σίγουρη. Κάτι χειρότερο και από τον θάνατο. Και αυτό ήταν η μη ύπαρξη. Εκείνη την πολυαγαπημένη μικρή της αδερφή που τόσο ήθελε να παίξει μαζί της, να τσακωθεί και να βρίσει, να κάνει βόλτες μαζί της πάνω σε ηλιόλουστες ακροθαλασσιές και να τις πετάξει στρογγυλές χιονόμπαλες. Εκείνη δεν υπήρχε πουθενά. Δεν υπήρχε πουθενά γιατί δεν υπήρξε ποτέ. Η Μάριον ήταν μοναχοπέδι και δεν θα έβλεπε την αδερφή της πια ούτε σαν κάποια άγνωστη. Αναπόλυσε τη μισοξεχασμένη εικόνα που είχε από την παραλία με τα λευκά δένδρα. Με την αδερφή της και την ξαδέρφη της, άγνωστες γνωστές μεταξύ τους, σε ένα ατελείωτο τίποτα. Δεν θα το άντεχε να μείνει παραπάνω σε αυτή τη διάσταση, όσο και να ανέπνεε κανονικό αέρα και όσος ήλιος και να υπήρχε. Δεν άντεχε την ιδέα της μη ύπαρξης. Έκλεισε τα μάτια της και προσευχήθηκε. Τα λόγια της ήταν ακατάληπτα, αλλά το μυαλό της ήταν συγκεντρωμένο και έτσι η σπήρα άρχισε να γίνεται δίνη και έπειτα δημιουργήθηκε ξανά μία τρύπα. Για ακόμα μία φορά θα μεταπηδούσε σε μία ξένη, διαφορετική διάσταση, όχι για κάτι καλύτερο, αλλά για κάτι που δεν πονά τόσο. Πέρασε μέσα από την τρύπα. Ήταν ξαπλωμένη στο ημίδιπλο κρεβάτι της. Η πόρτα του υπνοδωματίου της ήταν κλειστή και δίπλα της υπήρχε ένα ξύλινο μενταγιόν με χαραγμένο ένα σκανδιναβικό ρούνο, τον Άλγης. Από μέσα ακούγονταν οι φωνές των γονιών της που έλεγαν κάτι σχετικά με κάτι έγγραφα που έπρεπε να έχει έτοιμα ο λογιστής, αλλά ακόμα δεν είχε δεήσει να τα ολοκληρώσει. Από το υπνοδωμάτιο της αδερφής της την άκουσε να μιλάει στο τηλέφωνο, αφού άλλη φωνή δεν ακουγόταν και μάλλον τσακωνόταν με το αγόρι της. Άκουσε μικρά γρατζουνίσματα στην πόρτα και σηκώθηκε να ανοίξει για να μπει μέσα στο δωμάτιο εκείνο το αξιαγάπητο μαλλιαρό πλάσμα που ήταν ο σκύλος της. Ο ήλιος έμπαινε από το παράθυρο, αλλά ήταν χειμώνας και είχε κρύο. Η Μάριον πήρε το μενταγιόν με το ρούνο και το ακούμπησε εκεί που ακουμπούσε τα κοσμήματά της που είχε βαρεθεί να φοράει. Αυτό το μικρό μενταγιόν που σαν κλειδί της έδειξε ταξίδια που ο λογικός νους χάνεται στο διάβα τους. Είχε πάρει την απόφαση της και είχε επιλέξει να μην ταξιδέψει ξανά σε άλλες πραγματικότητες. Θα έπαιρνε το αεροπλάνο καλύτερα και θα πήγαινε να αλλάξει παραστάσεις κάπου όπου ο ήλιος ζούσε, ανέτειλε και βασίλευε.